αυτό είναι αυγό Πασκάλης. Πασκάλης Αυγής. Της Χαραυγής. Αγαπώ που έχω ντυθεί τόσο καλά για να γυρίσω βίντεο που δοκιμάζω γλυκά. I'm the real. Γεια σας παιδιάς, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε σε ένα πάρα πολύ basic βίντεο, αλλά βρήκα αρκετά πασχαλινά γλυκά φέτος. Πέρυσι μπορεί και να μην είχα ψάξει καθόλου, είναι η αλήθεια. Νομίζω σας το έχω ξαναπεί σε κάποια από τα πιο παλιά μου βίντεο, ότι δεν μου αρέσει καθόλου, μα καθόλου το Πάσχα, βασικά το συχαίνω με το Πάσχα, σαν γιορτή, σαν τα πάντα μας. Όπως βλέπετε και όλα στο background, δεν έχω στολίσει τίποτα πασχαλινό, που άλλες φορές εγώ, ό,τι και βίντεο να κάνω, έχω κάποια θεματική από πίσω μου. Αυτή τη φορά δεν έβαλα ούτε ένα αυγουλάκι. Και όχι γιατί δεν έχω χρόνο, έχω άπλετο χρόνο, γιατί είμαστε σε καραντίνα, καταλαβαίνετε, μπορούσα να έχω κάνει εδώ ολόκληρο λαγό ζωγραφιστό. Αλλά δεν μου αρέσει το Πάσχα. Αλλά τα γλυκά μου αρέσουν και τα αυγουλάκια και τα λαγουδάκια όλα αυτά. Γι' αυτό θα κάνουμε αυτό το βίντεο για να δοκιμάσουμε. Γιατί βρήκα κάποια που είναι ολοκένουργια και κάποια που είναι από τα IKEA. Γιατί έχω πάρει και από τα IKEA. Είχα προνοήσει, εγώ λέω κάτσε να πάρω να έχω, γιατί ποτέ δεν ξέρεις. Οπότε έχουμε γλυκά από σούπερ μάρκετ, από IKEA. Αυτά τι άλλο θέλετε. Από πού άλλο, ζωγραφιστά δεν μας νοιάζουν τα χειροποίητα. Και έχω μόνο γλυκά και έχω και ένα αναψυκτικό που είναι από τα IKEA. Πάμε να τα δοκιμάσουμε σιγά σιγά. Α, και έχω κι άλλο ένα που είναι άσχετα με τα πασχαλινά. Απλά θέλω να σας το δείξω σαν snack, γιατί σαν γλυκό βασικά, γιατί δεν έχω φάει κάτι πιο νόστιμο. Και το είχα βάλει στο Instagram και είχαν πάθει όλοι σοκ. Σε λίγο. Ας ξεκινήσουμε με αυτά εδώ πέρα που είναι από IKEA τα συγκεκριμένα. Είναι αυγουλάκια, πώς βάζουν στα καλαθάκια. Να, πολύ απλά σοκολατάκια. Είναι τα Milk Chocolate Eggs with Hazelnut Filling. Okay. Πρέπει να είναι τρομερά basic τα συγκεκριμένα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Αλλά επειδή είναι από τα IKEA, λέω ίσως να έχουν κάτι. Έχει πάρα πολλά μέσα εδώ μεταξύ. Έτσι είναι γεμάτο το κουτί. Α, τι ωραία χρώματα, ε. Πολύ ωραία χρωματάκια. Να πάρουμε πιο χρώμα. Να πάρουμε το κίτρινο, πάει με το μαλλί μου. Τον βλέπετε πόσο μικρούλι είναι, έτσι. Είναι μια σταλιά. Φαίνεται, παιδιά, και μόνο από το σχήμα του ότι θα είναι πάρα πολύ basic. Φαίνεται το πράγμα. Για να δούμε. Καλό Πάσχα! Καλές γιορτές! Έχει μπισκότο μέσα, ρε παιδιά. Σαν να έχει μπισκότο είναι αυτό μέσα. Ναι, μπισκότι, το γράφει. Α, είναι ωραία. Είναι νόστιμα. Βέβαια, είναι πάρα πολύ γλυκά. Αλλά είναι ωραίο που έχει το μπισκοτάκι μέσα και τραγανίζει. Αυτή είναι η διαφορά του. Ποτέ δεν έχω φάει αυγουλάκι με μπισκότο μέσα. Οπότε είναι νόστιμα. Συνεχίζουμε με ένα ολοκένουργιο προϊόν, το οποίο είναι αυτά εδώ πέρα τα Easter Break Kit Kat. Είναι αυτά εδώ πέρα τα λαγουδάκια, αλλά λογικά μέσα έχουν τη σοκολάτα Kit Kat. Η Kit Kat είναι μια ωραία σοκολάτα, όχι κάτι να τρελαθείς και να πεθάνεις. Μ' αρέσει όμως που γράφει το ίδιο σλόγγαν, το Have a Break, Have a Kit Kat. Αλλά εδώ το έχουν κάνει Easter Break, πασχαλινό διάλειμμα. Ναι, γιατί τόσο καιρό σε τι ήμασταν δηλαδή, στις δουλειές. Έχει ένα, έχει δύο, τρία, τέσσερα, πέντε, μόνο, δύο, τέσσερα, πέντε. Τι γλυκούλη που είναι, είναι να τρελαθείς, δεν είναι. Λογικά τώρα αυτό πρέπει να είναι σαν την Kit Kat το αυτή του ειδικά, για να δούμε. Okay. Αντί να έχει μέσα την κοφρέτα που έχει Kit Kat, την έχει θρηματισμένη. Ναι, είναι Kit Kat όμως. Η γεύση είναι Kit Kat. Είναι ήλιο. Βασικά να σας πω κάτι. Όχι. Η Kit Kat μου αρέσει πιο πολύ. Γιατί έχει πιο πολύ κοφρέτα. Αυτό έχει πολύ πιο λίγη κοφρέτα μέσα. Και το μη. Για να το κόψω στη μέση. Όχι, ναι. Είναι σαν γέμιση, βλέπετε εδώ. Οπότε έχει πολύ λίγη κοφρέτα μέσα. Προτιμώ την Kit Kat από αυτά τα λαγουδάκια. Είναι πολύ λιγοτικά τα συγκεκριμένα. Οπότε, no. Ένα λαγουδάκι πάει βολτά, δύο λαγουδάκια πάνε βολτά, τρία λαγουδάκια πάνε βολτά, τέσσερα λαγουδάκια και έψοφησαν. Τα επόμενα που έχω εδώ πέρα, ελληνικό προϊόν, είναι τα αυγουλάκια της Ion, τα mini eggs. Σοκολάτα γάλακτος, ξέπισε ένα αυγό, με γέμιση κρέμα φράουλας. Ωραία, και κάτι διαφορετικό, γιατί όλα σοκολάτα, να πάμε και κάτι με φράουλα. Λοιπόν, αυτά πρέπει να είναι από παλιά λογικά, φαντάζομαι, δεν πρέπει να είναι κάτι το καινούριο. Αλλά όπως ήρθε η ροδιά! Jesus! Παιδιά, μυρίζει πάρα πολύ έντονα. Πάρα πολύ όμως έντονα φράουλα. Φράουλα βασικά, αντιβίωση φράουλα. Γενικά στις σοκολάτες είναι δύσκολο να πετύχουν τη φράουλα να είναι ωραία. Είναι πολύ αντιβίωση γενικά. Τι όμορφο που είναι! Είναι σαν αυγό δράκου. Δεν ξέρω αν γράφει στην κάμερα. Δεν γράφει, δεν μας νοιάζει. Για να δοκιμάσουμε. Σπάει στη μέση. Αντιβίωση. Αντιβίωση. Κοιτάξτε πώς είναι μέσα. Βλέπετε. Είναι λευκό και έχει μέσα μπιλίτσες ροζ που είναι η φράουλα. Δεν μ' αρέσει γιατί μου θυμίζουν όλα αυτά αντιβίωση. Αυτή που είναι με μικρά παιδάκια. Όχι.
No, I'm sorry, Ion. No. Για να σπάσουμε λίγο τη γλυκάδα, ας δοκιμάσουμε το μόνο αναψυκτικό που έχω εδώ πέρα, το μόνο πασχαλινό αναψυκτικό, το οποίο είναι από τα IKEA και λέει εδώ ότι είναι Swedish style festive drink. Ότι είναι σουηδικό στυλ, γιορτινό αναψυκτικό. Okay, για να δούμε τι έχει μέσα. Με άρωμα βίνης και λυκίσκου. Κλαίω, δεν θα μ' αρέσει καθόλου, I'm sure. Ούτε που ξέρω τι είναι. Τι είπαμε ότι έχει βίσκο. Άλλη όρεξη δεν είχαμε να πίνουμε υβίσκο. Σαν κοκακόλα εντωμεταξύ είναι το χρώμα του, κοιτάξτε. Τι είναι αυτό. Αυτό είναι καθαριστικό. Όχι, δεν είναι. Δεν ξέρω. Μάλλον το σούντιο μυρίζει έτσι. Τι είναι αυτό. I'm a savage. Classy, boozy, raggy. Τι είναι αυτό ρε. Ωπο μάγκες. What is this. Βίνης και λυκίσκου. Είναι σαν νερό, όχι είναι σαν πετιμέζι, αερωμένο με νερό. Αερωμένο. Εωρείται. Αρεωμένο με νερό. Αυτό, αλλά πολύ αρεωμένο με νερό όμως, δηλαδή ίσα που αφήνει τη γεύση της, του πετιμεζίου. Το βρίσκω τρομερά ανούσιο και γενικά τα πίνουν πάρα πολύ ρε παιδί μου αυτά οι ξένοι. Τι καταλαβαίνουν από αυτά, δεν μπορώ να καταλάβω. Και έχει και ένα σωρό θερμίδες. Άσε, έχω τα παχύρουμε για αυτήν την ιδέα. Συνεχίζω. Με τα κάντα. Μου έχουν. Άντε πάλι, το έχω ξαναπεί και πιο παλιά. Δεν θα το ξαναπώ. Το Kinder, στα γερμανικά πώς είναι. Kinder. Ποτέ, παιδιά, ποτέ. Δεν θα το μάθω ποτέ. Μου το λένε συνέχεια οι φίλοι μου πώς είναι στα γερμανικά και δεν λέω να το μάθω. Έχουμε τέλος πάντων τα Kinder, τα eggs, τα βουλάκια, τα οποία είναι μέσα. Δεν το πιστεύω, γράφει. Εντάξει, ζω. Κοιτάξτε τι γράφει εδώ πάνω. Εδώ λέει πίου. Πιου. Hold up, wait a minute. Is it 22? Λέτε να είναι καινούργια αυτά και να γράφουν επάνω πιου. Και έχει και επάνω. Και έχουν μέσα hazelnut, γάλα, λάτε. Τα είπαμε, το λάτε είναι το γάλα. Κλαίω, για να τα δοκιμάσουμε. Κοιτάξτε, πιστεύω αυτά θα είναι ωραία. Γιατί τα Kinder γενικά είναι από τις πιο ωραίες σοκολάτες. Δηλαδή και μας πάνε πολύ πίσω στα χρόνια, στις παιδικές μας αναμνήσεις. Και νομίζω ότι το πιο ωραίο αυγό μακράν είναι το Kinder. Όσο και να προσπαθούν οι άλλοι, σαν το Kinder το αυγό είναι το καλύτερο. Λοιπόν, κοιτάξτε, είναι σαν τα αυγά τα Kinder σε μινιατούρα, σε μια σταλιά. Κούφιο είναι μέσα, μάλλον θα είναι κούφιο, λογικά σαν τα άλλα. Αλλά όχι, λέει έχει hazelnut. Για να δούμε. Εζώ! Ναι! Αυτό είναι αυγό Πασκάλης! Πασκάλης αυγής! Της χαραυγής! Αυτό είναι το αυγό το σωστό! Πω Χριστέ μου! Πω Χριστέ μου! Δεν υπάρχει! Τι είναι αυτό τώρα το όνειρο? Πω μπουγάτσα με κρέμα ρε φίλε! Μπουγάτσα με κρέμα! Stream it! Νέο βίντεο κλιπ! Μπουγάτσα μόλις βγήκε έτσι! Ναι γεια! Παιδιά είναι εκπληκτικό! Είναι υπέροχο, μοιάζει λίγο με το Kinder Bueno. Με το Kinder Bueno μοιάζει βασικά. Ναι, μαζί με σοκολάτα αυτή την Kinder του αυγού. Δεν υπάρχει, είναι φοβερά. Είναι τα πιο ωραία πουλάκια που έχω φάει ποτέ. Αυτά να πάρετε, όσοι προλαβαίνετε, προλαβαίνετε. Να συνεχίσουμε μια κατασκευή. Ναι, κατασκευή, τι λέει τώρα αυτός. Λοιπόν, βρήκα παιδιά στα IKEA μια σοκολάτα η οποία είναι ετούτη εδώ. Είναι ένας λαγός τον οποίο εσύ το κατασκευάζεις. Λέγεται σοκολάτα γάλακτος λαγουδάκι, αυτοσυναρμολογούμενο. Άσχετε. Το οποίο είναι τρία διαφορετικά κομμάτια και το ενώνεις εσύ και φτιάχνεις ένα λαγουδάκι. Ας το φτιάξουμε μαζί και ας το δαγκώσουμε. Όχι, δεν το δαγκώσουμε. Εντάξει, σοκολάτα πλήθαινε, γιατί δεν το δαγκώσουμε. Ας έχουμε και ένα διακοσμητικό εδώ πασχαλινό. Να το βάλω πίσω. Α, okay, είναι έτσι. Ωραία. Και πίσω σου έχει τις οδηγίες. Πολύ δύσκολες. Με έρχεται ρε παιδιά και σοκολάτα στα IKEA βάζουν που τις συναρμολογείς εσύ. Δεν έχουν το θεό τους στα IKEA. Μα αν είναι δυνατόν. Που είναι πάρα πολύ δύσκολο, θα τα καταφέρω. Λοιπόν, παίρνεις λέει αυτό. Παίρνεις μετά. Κάτσε ρε. Όντως είναι δύσκολο τώρα, το έκαψα. Παίρνεις αυτό. Παιδιά, είναι δύσκολο γιατί λιώνει κιόλας. Παίρνεις αυτό και παίρνεις αυτό. Το έφτιαξα! Ναι, καλά. I'm the real! Όχι, δεν το έφτιαξα. Σκατέφιαψε. Όχι, το έφτιαξα. Να το! Κοιτάξτε τι ωραίο που είναι. Βασικά σαν τάραντος είναι, όχι σαν λαγός. Τι είναι αυτό το πράγμα. Κλαίω! Μόνο εγώ το βλέπω τάραντο ή σκύλ. Τάραντος, όχι τάραντος. Καλά Χριστούγεννα! Ωραία! Νόστιμη σοκολατίτσα, δεν έχω παράπονο. Δεν είναι κακή.
Τώρα σαν τι είναι? Τώρα είναι σαν ελαφάκι. Ναι, σαν ελαφάκι, σαν σκυλάκι. Μπορείς να το πεις και έτσι. Εντάξει, λίγο ανούσια για τα έχω γεμίσει και σοκολάτες με τα χέρια τα πιάνω. Λίγο ανούσιο, αλλά για κανένα παιδάκι. Ούτε για παιδάκι είναι ωραίο, γιατί δεν έχει κανένα ωραίο σχήμα. Δηλαδή είναι μια απλή σοκολάτα, ούτε ένα χρώμα δεν έχουν βάλει. Όχι, τσάπα λεπτά. Πάμε να συνεχίσουμε με ένα πάρα πολύ classic, αλλά είπα να δοκιμάσουμε και ένα πολύ κλασικό έτσι από τα παλιά, για να ανοίξουμε, να σπάσουμε ένα αυγό, να δούμε τι δώρο έχει μέσα. Λοιπόν, βρήκα σε λίγο πιο μικρό, δεν πήρα τα πολύ μεγάλα, δεν υπάρχει και λόγος, την Ion Galactos, που πολύ ωραία σοκολάτα κι αυτή, έτσι το συζητώ, το οποίο έχει δώρο μέσα. Τι δώρο έχει μέσα? Λέει δώρο, δεν το πιστεύω ότι έχει πάλι αυτή τη λέξη, εντάξει, ζω, συναρμολογούμενα οχήματα. Πες μου ότι πρέπει να κάτσω να φτιάξω το όχημα τώρα. Κάντς. Αυγό δράκου. Τι ωραία. Μου θυμίζουν τόσο πολύ τα παιδικά μου χρόνια. Το Πάσχα, τα παιδικά μου χρόνια, που δεν μ' άρεσε ποτέ το Πάσχα που σας είπα, αλλά μου το θυμίζει. Για να το ανοίξουμε. Όλο και όλο είναι αυτό εδώ. Ας δοκιμάσουμε πρώτα σοκολατίτσα. Ποιο σοκολάτα γάλακτος δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Ναι. Κοίν. Κλαίω. Τέλεια. Πεθαίνω. Είναι ωραία. Πω. Για να δούμε το συναρμολογούμενο όχημα. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάτσω να το φτιάξω εγώ αυτό το πράγμα εδώ. Ήδη τα νεύρα μου είναι κρόσια. Εντάξει, τελικά το συναρμολόγησα. Είναι ένα πατίνι. Αυτό εδώ είναι. Α, ούτε καν, δηλαδή στέκεται όρθιο για να καταλάβετε. Τι ανούσιο, Θεέ μου. Όχι, δεν είχε ωραίο δώρο τώρα. Εντάξει, ήταν το μικρό. Όσο πιο μεγάλο αυγό παίρνεις, τόσο πιο καλό δώρο έχει μέσα, το καταλαβαίνετε. Αυτό γιατί είναι πιο ακριβό. Για να συνεχίσουμε, έχουν μείνει ακόμα 3. Το καλύτερο σας το αφήνω για το τέλος, το ξέρετε. Έτσι με έχετε μάθει πλέον ότι το καλό το αφήνουμε για το τέλος. Το επόμενο που έχω είναι και αυτό από τα IKEA. Δεν ξέρω καν τι είναι αυτό, δεν μπορώ να καταλάβω. Είναι τα ντουμλε. Είναι chewy toffee and chocolate. Είναι αυτές οι τσίχλες, λέω. Είναι αυτές οι σοκολάτες, οι μαστιχωτές. Μ' αρέσουν βέβαια εμένα αυτές, να σας πω την αλήθεια. Αλλά το συγκεκριμένο είναι, λέει, seasonal edition. Και έχει μέσα και lime. Lime στη σοκολάτα. Disgusting, I think. Όπως είχαμε κάνει το βίντεο με τα ιταλικά snacks εδώ στο κανάλι που είχαμε δοκιμάσει. Βέβαια τέριαζε που είχα δοκιμάσει από εκεί τέτοια σοκολάτα. Λοιπόν, είναι σαν. Αχ, μυρίζει σαν τη σοκολάτα την τέλεια του IKEA, παιδιά. Ναι, έτσι μυρίζει. Θα είναι ωραία, πιστεύω. Πιστεύω θα είναι ωραία. Το νιώθω. Το πιστεύω. Αυτό μέσα. Πάμε. Χωρίς όλα τα δόντια. Γιατί. Γιατί. Όχι. Λοιπόν, δεν θα σας πω πώς είναι. Απλά σκεφτείτε τώρα. Πώς το κάνετε εσείς στο μυαλό σας, δηλαδή, για να μην λέτε ότι είμαι υπερβολικός. Σοκολάτα, καραμέλα και λεμόνι. Όχι λεμόνι, lime, συγγνώμη. Αυτά τα τρία. Κάνετε ένα συνδυασμό μαζί. Πιστεύετε ότι ταιριάζουν, δηλαδή? Γιατί δεν ταιριάζουν? Πώς τους ήρθε να βάλουν το lime? Μάλλον το lime το έχουν βάλει βασικά για να κάνουν κάτι διαφορετικό, για να είναι και καλά πασχαλινό. Αλλά όχι, βάλτε κάτι άλλο, ρε παιδιά. Όχι, έχει πάρα πολύ έντονη γεύση λεμονιού, πάρα πολύ lime δηλαδή. Το μέσα είναι. Δεν έχω ξαναδοκιμάσει τέτοιες σοκολάτες με αυτό το chewy μέσα, αυτή την τσίχλα στην ουσία που έχει. Όχι τίποτα τρομερό, αλλά όχι ότι θα ξαναφάω. Και έχει πάρα πολλά μέσα. Κοιτάξτε εδώ, πάρα πολλές σοκολάτες. Πριν πάμε στο τελευταίο και στο καλύτερο, θέλω να σας μιλήσω λίγο για αυτό εδώ πέρα, το snack candy, όπως θέλετε πείτε το. Το οποίο το βρήκα, παιδιά, γιατί με ρωτάτε και πάρα πολύ στο Instagram που το έχω πάρει. Το βρήκα στο Σκλαβενίτη, τον πολύ μεγάλο Σκλαβενίτη που είναι στη Νέα Φιλαδέλφια. Ξέρετε αυτές τις καραμέλες, πώς λέγονται, τις Werther's Original, που είναι καραμέλες συμβουτήριου, φανταστικές. Έχουν βγάλει μαζί με popcorn, παιδιά. Και τα συγκεκριμένα όχι μαζί έχουν popcorn, έχουν και τα Brittle μέσα. Αυτά είναι τα Brittle, ξέρετε μωρέ, αυτά εδώ πέρα, όπως λέγονται, τα μπισκοτάκια, τα αλμυρά. Και τα συγκεκριμένα είναι popcorn με επικάλυψη καραμέλας Werther's and Brittles και θαλασσινό αλάτι. Έχω πάει ήδη, τα έχω δοκιμάσει, έχω να σου πω, έχω αφήσει λίγα για το βίντεο. Δεν έχω πάει κάτι πιο ωραίο, δεν υπάρχουν, είναι αυτά εδώ πέρα. Κάτσε να σας βρω κανένα με Brittle, να τα. Κοιτάξτε αυτό. Λοιπόν, και έχει μέσα ενσωματωμένο το Brittle. Όχι! Είναι αρκετά γλυκά βέβαια, αλλά επειδή έχει το αλάτι, σπάει όλη αυτή τη γλυκάδα και είναι φοβερά. Αν με πιστεύεστε και αν σας αρέσει βέβαια αυτή η καραμέλα συγκεκριμένη, πάρετε, γιατί έχει πάρα πολύ έντονη γεύση αυτή τη καραμέλα. Εκπληκτικά. Και τα έχει
Και χωρίς τα Pringles θα έχεις και τα μόνο caramel popcorn. Να τα δείχνουν κιόλας εδώ πίσω. Όσοι θέλετε να τα δείτε, είναι αυτά τα σκέτα χωρίς τα Pringles. Αυτά εδώ. Και πάμε και στο τελευταίο. Και πρέπει να είναι ολοκένουργιο. Πρέπει φέτος να το βγάλανε αυτό εδώ πέρα. Είναι το αυγό, το Maltesers. Τα Maltesers μ' αρέσουν πάρα πολύ, ειδικά μ' αρέσει πάρα πολύ να τα πιπιλάω και να μένει στο τέλος αυτή η κοφρετούλα που έχουν μέσα. Αλλά το συγκεκριμένο έχει μέσα ένα χρυσό αυγό μεγάλο, δεν έχει κάποιο δώρο και έχει και λαγουδάκια. Πώς είχαμε τα λαγουδάκια από KitKat, έχει τέτοια. Αλλά με γεύση Maltesers. Λοιπόν, για να τα ανοίξουμε να δούμε πώς είναι το αυγό και πώς είναι τα λαγουδάκια. Αχα! Τι ωραίο το αυγό. Βαρύ είναι το αυγό, δεν το λες και ελαφρύ. Παιδιά, τι ωραίο που είναι χρυσό. Πεθαίνω. Γιατί όμως είναι ανοιχτό εδώ, δεν μ' αρέσει που είναι ανοιχτό. Εντάξει, ήταν σφραγισμένο όμως, οπότε δεν φοβόμαστε. Και να τα και τα λαγουδάκια που έχει μέσα, τα Maltesers. Αυτά, κοιτάξτε όμως πώς φαίνεται να είναι μέσα. Φαίνεται να είναι μέσα όπως είναι το Maltesers. Όχι να είναι θρηματισμένο σαν το άλλο. Ας δοκιμάσουμε πρώτα από το αυγό. Όπω, είναι και μεγάλο αυτό το αυγό. Δράκου, δράκαινας. Το λυπάμαι να το σπάσω. Ω, έσπασε. Αυτό δεν πρέπει να έχει γεύση όμως Maltesers, γιατί δεν βλέπω μέσα αυτά τα μπιμπικάκια. Πρέπει να είναι μόνο η σοκολάτα του Maltesers. Το αυγό δεν λέει και πολλά να σας πω την αλήθεια. Αφήνει κάποια έτσι τσίκι τσίκι μέσα του Maltesers, αλλά όντως η σοκολάτα είναι σαν του Maltesers αυτή που έχει την επικάλυψη. Αλλά είναι πάρα πολύ, κολλάει πολύ στο στόμα συγκεκριμένη. Όχι ότι είναι άσχημο, είναι πάρα πολύ ωραίο και πάρα πολύ διαφορετικό από τα άλλα αυγά που έχω δοκιμάσει. Γιατί εντάξει, τόσα χρόνια δοκιμάζουμε όλα τα ίδια, αυτό δεν το έχω ξαναδοκιμάσει. Οπότε είναι κάτι το διαφορετικό. Για να δοκιμάσουμε και το λαγουδάκι, το Bunny Malteser. Ελπίζω αυτό να έχει πιο πολύ γέμιση μέσα και να μοιάζει λίγο πιο πολύ με το Malteser. Τρία τέτοια λαγουδάκια έχει, νομίζω είναι πάρα πολύ καλό γιατί έχει και αυγό και τρία τέτοια και έχει νομίζω γύρω στα 7 ευρώ. Λοιπόν, να το λαγουδάκι, οκ, okay, για να δούμε. Κοιτάξτε πως η γέμιση. Νομίζω κέρδισε τα πάντα αυτό. Όχι. Αυτά τα δύο είναι τα καλύτερα. Έχει παιδιά, όσο έχουν τα μπαλάκια, έχει την τριπλάσια ποσότητα μέσα από το λαγουδάκι. Είναι τέλειο, τέλειο, φοβερό. Χάθηκε να πουλάνε σκέτα τέτοια όπως η KitKat. Πρέπει να πάρεις μαζί με το αυγό. Κρίμα, κρίμα. Τι λέει εδώ, Feeling Egg Stravagant. Stravagant, Estravaganza. Σοκολάτα κανένα στο σχήμα αυγού χωρίς γέμιση. Αχα. Παιδιά, έχω πάθει σοκ. Ακούστε, και μην μου πείτε ότι το ξέρατε, τα λαγουδάκια, η γέμιση που έχει μέσα ξέρετε τι είναι. Ακούστε, σοκολάτα γάλακτος με γέμιση βίνης και κομματάκια κυρίθρας. Ας το καλό. Είναι φοβερά. Τέλεια. Λοιπόν, οπότε οι νικητές του Πασχαλινού taste test από τα snacks, από τα candy snacks, ήτανε αυτοί οι δύο. Θα βάλω πρώτα βέβαια αυτό γιατί ήταν εκπληκτικά αυτά εδώ και δεύτερο θα βάλω αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Έχω ξελιγωθεί, δεν αντέχω άλλο παιδιά, θέλω να πιω 10 λίτρα νερό. Εύχομαι να περάσετε όμορφα το Πάσχα μέσα στα σπίτια σας. Απ' του χρόνου το διασκεδάζετε και ψήνετε και τα αρνιά σας, δεν υπάρχει λόγος. Μην ψήνετε τα αρνιά βασικά, δεν υπάρχει λόγος. Ψήστε κανένα κοτοπουλάκι, είναι πολύ πιο νόστιμο, έχω γεμίσει σοκολάτες, θα είναι effective. Λοιπόν, σας χαιρετώ, σας φιλώ, αυτά από μένα παιδιά, από μένα και από το χειροποίητο λαγουδάκι μου. Ο Θεός να το κάνει λαγουδάκι. Γεια σας. Get the point, get the best, get the point, get the point, get the best, get the point, get the point.